Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που επηρεάζει πολλούς άνδρες μετά τα 50, αλλά και τις γυναίκες που θέλουν να φροντίσουν τους αγαπημένους τους. Αναφερόμαστε στην υπερπλασία και τη φλεγμονή του προστάτη, γνωστή ως προστατίτιδα. Ίσως έχετε ακούσει τον όρο αυτό πριν, αλλά σήμερα θα καταλάβετε πραγματικά τι σημαίνει όταν ο προστάτης είναι φλεγμονώδης και πώς αυτή η κατάσταση μπορεί να επηρεάσει την καθημερινότητά σας. Η προστατίτιδα μπορεί να είναι οξεία ή χρόνια, ανάλογα με τη διάρκεια της φλεγμονής, και τα συμπτώματα μπορεί να περιλαμβάνουν πόνο, δυσκολία στην ούρηση ή αίσθημα ότι η ουροδόχος κίστη δεν αδειάζει εντελώς. Αλλά πριν συνεχίσουμε, θέλω να σας προκαλέσω να συμμετάσχετε ενεργά. Γράψτε στα σχόλια τον αριθμό 1 αν έχετε αντιμετωπίσει ποτέ πρόβλημα με την ουροδόχο κίστη ή τον προστάτη και μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να το μοιραστείτε με κάποιον που ίσως το χρειάζεται. Έχουμε επίσης μία πολύ σημαντική πληροφορία στο τέλος του βίντεο, οπότε μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος για να μην τη χάσετε. Ουσία είναι ότι η φλεγμονή του προστάτη δεν εμφανίζεται ξαφνικά. Συνήθως ξεκινά από μία λίμωξη του ουροποιητικού, που μπορεί να έχει προέλθει από την ουρήθρα ή την κίστη. Όταν η λίμωξη ανεβαίνει προς τον προστάτη, προκαλεί οείδημα και φλεγμονή, γεγονός που μπορεί να δυσχεράνει την ομαλή ροή των ούρων και να δημιουργήσει μια σειρά από προβλήματα όπως αίσθημα πληρότητας ή επαναλαμβανόμενες ουρολιμώξεις. Είναι σημαντικό να καταλάβετε ότι η ίδια η προστατίτιδα δεν είναι μεταδοτική, αλλά η λίμωξη που την προκαλεί μπορεί να είναι, ειδικά αν σχετίζεται με σεξουαλικώς μεταδιδόμενες λοιμώξεις. Καθώς προχωράμε σε αυτό το βίντεο, θα ανακαλύψουμε πώς μπορείτε να αναγνωρίζετε έγκαιρα τα συμπτώματα, τι προκαλεί τη φλεγμονή και ποιοι φυσικοί τρόποι μπορούν να βοηθήσουν στην ανακούφιση και την πρόληψη. Θυμηθείτε να κρατήσετε τα μάτια σας ανοιχτά, να σημειώνετε οποιαδήποτε πληροφορία θεωρείτε χρήσιμη και να συμμετάσχετε στα σχόλια με την εμπειρία σας. Αυτό θα κάνει τη συζήτηση πιο ζωντανή και θα βοηθήσει και άλλους θεατές να κατανοήσουν καλύτερα το θέμα. Όπως αναφέραμε νωρίτερα, η φλεγμονή του προστάτη σχετίζεται στενά με διάφορες αιτίες και είναι σημαντικό να τις κατανοήσετε για να προστατεύσετε τον εαυτό σας. Οι πιο συχνές αιτίες είναι οι λοιμώξεις του ουροποιητικού, που ξεκινούν συνήθως από την ουρήθρα ή την κίστη και μπορεί να προέρχονται από βακτήρια που προκαλούν ουρηθρίτιδα ή κιστίτιδα. Όταν αυτά τα βακτήρια φτάνουν στον προστάτη, προκαλούν φλεγμονή και πρίξιμο, δυσκολεύοντας την ομαλή ροή των ούρων και δημιουργώντας αίσθημα πληρότητας στην κίστη. Υπάρχει επίσης η πιθανότητα η αιτία να σχετίζεται με σεξουαλικώς μεταδιδόμενες λοιμώξεις, κάτι που συχνά ανησυχεί πολλούς άνδρες. Ανεξάρτητα από την προέλευση, η φλεγμονή μπορεί να εμφανιστεί ως οξεία ή χρόνια και κάθε τύπος έχει τα δικά του χαρακτηριστικά και προκλήσεις. Στην οξεία φάση, η φλεγμονή προκαλεί έντονη δυσφορία, πόνο και ξαφνική δυσκολία στην ούρηση, ενώ στη χρόνια μορφή τα συμπτώματα μπορεί να είναι πιο ήπια αλλά διαρκή, δημιουργώντας μακροχρόνια προβλήματα στην καθημερινότητα. Είναι επίσης σημαντικό να κατανοήσουμε ότι η φλεγμονή του προστάτη μπορεί να προκύψει από έναν συνδυασμό παραγόντων. Η μειωμένη φυσική άμυνα του οργανισμού, η έλλειψη σωστής υγιεινής, η καθιστική ζωή και ακόμη και η διατροφή μπορούν να συμβάλλουν στην ευαισθησία του προστάτη σε λοιμώξεις. Η πρόληψη, επομένως, δεν περιορίζεται μόνο στη θεραπεία της λοίμωξης όταν εμφανιστεί, αλλά περιλαμβάνει και καθημερινές συνήθειες που μειώνουν τον κίνδυνο. Προτού συνεχίσουμε στο επόμενο κεφάλαιο, σας καλώ και πάλι να συμμετάσχετε ενεργά. Γράψτε στα σχόλια 2 αν κάποια από αυτές τις αιτίες σας είναι οικία ή έχετε αντιμετωπίσει παρόμοιο πρόβλημα. Κάντε like στο βίντεο και μοιραστείτε το με φίλους ή συγγενείς που μπορεί να υποφεληθούν από αυτή την πληροφορία. Θυμηθείτε, στο τέλος αυτού του βίντεο σας περιμένει μια πολύ σημαντική συμβουλή που μπορεί να κάνει τη διαφορά στην καθημερινή σας υγεία, οπότε μείνετε συντονισμένοι μέχρι το τέλος. Τώρα που καταλάβαμε τις βασικές αιτίες της φλεγμονής του προστάτη, είναι σημαντικό να συζητήσουμε τις πιθανές επιπλοκές, γιατί πολλές φορές οι άνδρες υποτιμούν τα πρώιμα συμπτώματα και αναζητούν βοήθεια μόνο όταν τα προβλήματα γίνονται σοβαρά. Μία από τις πιο συχνές και επικίνδυνες επιπλοκές είναι η οξεία κατακράτηση ούρων, όπου η κίστη δεν μπορεί να αδειάσει καθόλου. Αυτό μπορεί να προκαλέσει έντονο πόνο
και επίγουσα ανάγκη για ιατρική παρέμβαση, όπως εισαγωγή καθετήρα για την εκένωση της ουροδόχου κίστης. Σε πιο σοβαρές περιπτώσεις, η φλεγμονή μπορεί να οδηγήσει στη δημιουργία αποστήματος στον προστάτη. Τα αποστήματα αυτά αποτελούν συλλογή πίου που μπορεί να προκαλέσει υψηλό πυρετό, έντονο πόνο και ακόμη και συστηματικές λοιμώξεις, όπως η ψαιμία, εάν δεν αντιμετωπιστούν έγκαιρα. Γι' αυτό είναι κρίσιμο να παρατηρείτε προσεκτικά οποιαδήποτε αλλαγή στα συμπτώματα και να συμβουλεύεστε έναν γιατρό χωρίς καθυστέρηση. Πρέπει να σημειωθεί ότι η φλεγμονή δεν αποτελεί μόνο προσωρινό πρόβλημα. Εάν παραμεληθεί, μπορεί να οδηγήσει σε επαναλαμβανόμενες ουρολοιμώξεις, αίσθημα ατελούς εκένωσης της κίστης και διαταραχές στην καθημερινή ζωή, όπως μειωμένη ποιότητα ύπνου και άγχος για την ούρηση. Επιπλέον, η χρόνια φλεγμονή μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη υπερπλασίας του προστάτη, γνωστής και ως καλοήθη υπερτροφία, η οποία αυξάνει τον κίνδυνο περαιτέρω επιπλοκών. Για αυτό ακριβώς τον λόγο είναι σημαντικό να παρακολουθείτε τον προστάτη σας και να μην αγνοείτε συμπτώματα που μπορεί να φαίνονται μικρά ή προσωρινά. Και εδώ σας ενθαρρύνω ξανά να συμμετάσχετε. Γράψτε στα σχόλια 3 αν έχετε αντιμετωπίσει κάποιο από αυτά τα προβλήματα ή αν γνωρίζετε κάποιον που έχει. Κάντε like στο βίντεο και μοιραστείτε το για να βοηθήσετε και άλλους να μάθουν περισσότερα. Στο επόμενο κεφάλαιο θα μιλήσουμε για φυσικές και καθημερινές λύσεις που μπορούν να μειώσουν τη φλεγμονή και να υποστηρίξουν την υγεία του προστάτη χωρίς να χρειάζεται να φτάσετε σε χειρουργική παρέμβαση. Παραμείνετε συντονισμένοι, γιατί η πληροφορία που ακολουθεί μπορεί να αλλάξει σημαντικά την καθημερινότητά σας. Μετά από όσα είδαμε για τις αιτίες και τις επιπλοκές της φλεγμονής του προστάτη, ήρθε η στιγμή να μιλήσουμε για πρακτικούς και φυσικούς τρόπους που μπορούν να σας βοηθήσουν να ανακουφιστείτε και να προστατεύσετε τον προστάτη σας. Ένα από τα πιο αποτελεσματικά και ταυτόχρονα απλά μέσα είναι το ντομάτα. Ναι, ακριβώς. Το καθημερινό πουρέ ντομάτας μπορεί να έχει ισχυρή δράση κατά της φλεγμονής χάρη στο λικοπένιο, ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό που προστατεύει τα κύτταρα του οργανισμού. Η προσθήκη ελαιολάδου ενισχύει την απορρόφηση των λιποδιαλυτών βιταμινών, όπως η βιταμίνη Α και το λικοπένιο, αυξάνοντας την αποτελεσματικότητα αυτού του απλού αλλά θαυματουργού τροφίμου. Μπορείτε να προετοιμάσετε τον πουρέ μόνοι σας, χρησιμοποιώντας ώριμες ντομάτες και να τον καταναλώνετε καθημερινά, είτε ως συνοδευτικό σε γεύματα, είτε ως βάση για σάλτσες και σαλάτες. Το ωραίο είναι ότι αυτός ο τρόπος δεν είναι μόνο ευχάριστος στη γεύση, αλλά και πρακτικός και μπορεί να γίνει μέρος της καθημερινής σας ρουτίνας χωρίς καμία δυσκολία. Ακόμα και ο χυμός ντομάτας είναι μια πολύ καλή επιλογή, αρκεί να μην περιέχει πρόσθετα συντηρητικά και να καταναλώνετε φρέσκο σμότσι. Η τακτική κατανάλωση ντομάτας βοηθά στη μείωση της φλεγμονής, στη βελτίωση της λειτουργίας της ουροδόχου κίστης και γενικά στη διατήρηση της υγείας του προστάτη. Είναι ένα από τα πρώτα και πιο ασφαλή βήματα που μπορείτε να κάνετε μόνοι σας στο σπίτι, πριν φτάσετε σε πιο περίπλοκες λύσεις ή φαρμακευτικές θεραπείες. Πριν συνεχίσουμε, σας ενθαρρύνω να συμμετάσχετε ξανά. Γράψτε στα σχόλια 4 αν σας αρέσει η ιδέα της κατανάλωσης ντομάτας καθημερινά ή αν έχετε ήδη δοκιμάσει κάτι παρόμοιο. Κάντε like στο βίντεο και μοιραστείτε το με φίλους και συγγενείς που μπορεί να υποφεληθούν. Θυμηθείτε, στο τέλος αυτού του βίντεο υπάρχει μια πολύ σημαντική συμβουλή που μπορεί να βελτιώσει ουσιαστικά την καθημερινή σας υγεία, πότε μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος για να μην τη χάσετε. Στο επόμενο κεφάλαιο θα εξετάσουμε άλλες φυσικές λύσεις, όπως φυτά και συμπληρώματα, που μπορούν να υποστηρίξουν ακόμη περισσότερο την υγεία του προστάτη, μειώνοντας τη φλεγμονή και ενισχύοντας τη λειτουργία του ουροποιητικού συστήματος. Αφού μιλήσαμε για τη δύναμη της ντομάτας, ήρθε η ώρα να εξετάσουμε μερικά φυσικά φυτικά και συμπληρωματικά, μέσα που έχουν αποδεδειγμένη δράση κατά της φλεγμονής του προστάτη. Ένα από τα πιο γνωστά είναι το saw palmetto, ή αλλιώς Serenoa repens, ένα φυτό που χρησιμοποιείται εδώ και δεκαετίες για την υγεία του προστάτη. Οι ιδιότητές του είναι κυρίως αντιφλεγμονώδεις και διουρητικές, βοηθώντας το να μειωθεί το πρίξιμο και να διευκολυνθεί η ούρηση. Η τακτική χρήση του μπορεί να κάνει την καθημερινότητα πολύ πιο άνετη, μειώνοντας τη δυσφορία που προκαλεί η φλεγμονή.
Μια ακόμα φυσική επιλογή είναι η τριγωνέλα ή ορτίγκα, η οποία διατίθεται σε μορφή κάψουλας. Αυτό το φυτό περιέχει ουσίες που μειώνουν τις φλεγμονώδεις ενζηματικές αντιδράσεις στον προστάτη, ενώ ταυτόχρονα βοηθά στη ρύθμιση των επιπέδων τεστοστερόνης. Η δράση της έχει παρατηρηθεί ότι μειώνει το μέγεθος του προστάτη και ανακουφίζει από τα πιο συχνά συμπτώματα, όπως η δυσκολία στην ούρηση. Δεν πρέπει να ξεχνάμε και τις σπόρους κολοκύθας, οι οποίοι τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιούνται ευρέως για την υποστήριξη της υγείας του προστάτη. Περιέχουν αντιοξιδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ουσίες που βοηθούν στην πρόληψη της φλεγμονής και μπορεί να μειώσουν τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του προστάτη. Ένας πρακτικός τρόπος κατανάλωσης είναι ένα μικρό χούφτα σπόρων καθημερινά, ιδανικά με άδειο στομάχι, ή η χρήση του ελαίου του σε σαλάτες, ιδιαίτερα συνδυασμένο με ντομάτα, ώστε να έχετε 2 ισχυρά συστατικά μαζί. Για όσους προτιμούν την ευκολία των συμπληρωμάτων, υπάρχουν κάψουλες που συνδυάζουν λικοπένιο από ντομάτα με έλαιο σπόρων κολοκύθας, προσφέροντας όλα τα ωφέλη με μία μόνο δόση. Αυτή η λύση είναι ιδιαίτερα πρακτική για όσους ήδη αντιμετωπίζουν προβλήματα με τον προστάτη και θέλουν να ενισχύσουν φυσικά την υγεία τους. Και πάλι, σας προσκαλώ να συμμετάσχετε. Γράψτε στα σχόλια 5 αν έχετε δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα φυσικά μέσα ή αν σκοπεύετε να τα εντάξετε στη διατροφή σας. Κάντε like στο βίντεο και μοιραστείτε το με φίλους και συγγενείς που μπορεί να χρειάζονται αυτή την πληροφορία. Θυμηθείτε, στο τέλος υπάρχει μια πολύ σημαντική συμβουλή που δεν πρέπει να χάσετε, η οποία μπορεί να αλλάξει ουσιαστικά την καθημερινή σας ζωή και την υγεία του προστάτη. Στο επόμενο και τελευταίο κεφάλαιο θα δούμε πρακτικές συμβουλές καθημερινής διατροφής και συνήθειες που μπορούν να διατηρήσουν τον προστάτη σας υγιή για χρόνια. Φτάνουμε λοιπόν στο τελευταίο κεφάλαιο, όπου θα μιλήσουμε για πρακτικές συμβουλές και καθημερινές συνήθειες που μπορούν να κρατήσουν τον προστάτη σας υγιή και να μειώσουν τη φλεγμονή μακροπρόθεσμα. Εκτός από την ντομάτα, το σο παλμέτο, την ορτίγκα και τους σπόρους κολοκύθας που αναφέραμε, υπάρχουν απλά πράγματα που μπορείτε να κάνετε κάθε μέρα για να προστατεύσετε τον προστάτη σας. Η διατροφή παίζει καθοριστικό ρόλο. Προτιμήστε φρέσκα λαχανικά και φρούτα, περιορίστε τα επεξεργασμένα τρόφιμα και τα κορεσμένα λιπαρά και φροντίστε να ενυδατώνεστε σωστά, καταναλώνοντας αρκετό νερό καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Επιπλέον, η σωματική δραστηριότητα είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της καλής κυκλοφορίας του αίματος και την υγεία του ουροποιητικού συστήματος. Ακόμα και καθημερινές, σύντομες βόλτες μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά στην πρόληψη καταστάσεων όπως η υπερπλασία του προστάτη. Το ίδιο ισχύει και για τις καλές συνήθειες κατά την ούρηση. Αποφύγετε να καταστέλλετε την ανάγκη για ούρηση και φροντίστε να αδειάζετε εντελώς την κίστη κάθε φορά. Μια ακόμα συνήθεια που μπορεί να βοηθήσει είναι η ενσωμάτωση των τροφίμων που αναφέραμε σε καθημερινά γεύματα με απλούς και νόστιμους τρόπους. Πουρές ή σάλτσες ντομάτας με λίγο ελαιόλαδο, σαλάτες με σπόρους κολοκύθας ή κάψουλες λικοπενίου και σπόρων κολοκύθας για όσους θέλουν πιο πρακτικές λύσεις. Αυτές οι απλές κινήσεις όχι μόνο μειώνουν τη φλεγμονή αλλά και προλαμβάνουν μελλοντικά προβλήματα. Πριν ολοκληρώσουμε, σας προτρέπω να συμμετάσχετε και πάλι. Γράψτε στα σχόλια 6. Αν σκοπεύετε να εφαρμόσετε κάποια από αυτές τις συνήθειες, κάντε like στο βίντεο και μοιραστείτε το με φίλους και συγγενείς. Και μην ξεχνάτε την υπόσχεσή μου. Στο τέλος του βίντεο υπάρχει μια πολύ σημαντική συμβουλή, η οποία μπορεί να βελτιώσει ουσιαστικά την υγεία του προστάτη σας και την ποιότητα ζωής σας. Μείνετε συντονισμένοι, εφαρμόστε τις απλές αυτές πρακτικές και δείτε τη διαφορά να γίνεται αισθητή στην καθημερινότητά σας με αυτές τις μικρές αλλά αποτελεσματικές αλλαγές στη διατροφή και τις συνήθειες σας. Μπορείτε να κρατήσετε τον προστάτη σας υγιή, να μειώσετε τη φλεγμονή και να αποφύγετε σοβαρές επιπλοκές στο μέλλον. Η φροντίδα του προστάτη δεν χρειάζεται να είναι περίπλοκη, αρκεί να εντάξετε αυτές τις στρατηγικές στην καθημερινότητά σας με συνέπεια και προσοχή.